Καλημέρα στην ομάδα. Μετά από πάρα πολύ καιρό έχουμε μαζί μας τον Μιχάλη Κλέζο. Μιχάλη, καλώς ήρθες και πάλι. Καλώς σε βρήκα. Έχουμε διάφορα θεματάκια να συζητήσουμε. Έχουμε θεματάκια τα οποία δεν σταματάνε αυτά και όπως ξέρεις να πούμε θα βγαίνουν συνέχεια. Συνέχεια. Ναι. Επειδή ο κόσμος περίμενε κάτι για το καλοκαίρι που είχες πει, έχει πάρει μια αναβολή. Έχει πάρει μια αναβολή για κάποια προσωπικά μου δεδομένα. Ολοκληρώνονται μέσα στο χειμώνα και το καλοκαίρι είμαστε έτοιμοι για να βγουν να πούμε επιτέλους να πούμε το τι συμβαίνει να πούμε στον αέρα, θέματα σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Στην κάθε στην οικογένεια το τι συμβαίνει. Το τι συμβαίνει, μάλιστα. Η μπλούζα βλέπω εδώ. Ναι, ναι, μου τη στείλαν να πούμε από μέσα από ναι, μου τη φέραν από μέσα από τη σχολή. Από τη σχολή, ναι. Εντάξει, αν έχεις απολυθεί είσαι ακόμα... Εμείς είμαστε 17 άτομα, είμαστε ειδική ομάδα, η οποία να πούμε ανα πάσα στιγμή περασπιζόμαστε να πούμε την πατρίδα από εσωτερικούς και εξωτερικούς εχθρούς. Δηλαδή Μιχάλη, τώρα μας σου πούνε έχουμε πρόβλημα με τους γείτονες, ετοιμάσου, έχουμε αποστολή, πας. Κοίταξε να δεις, εμείς έχουμε ιδιαίτερη αποστολή. Ιδιαίτερη. Ό,τι και να κάνει ο Ερντογάν δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εμείς έχουμε διαλύσει τα Δαρδανέλια, τελειώσανε, πλακώνουν και τα Ραφάλ και τους τελειώνουν. Αλλά σε αυτό απάνω θέλω να πω κάτι για τους δημοσιογράφους, γυναίκες και άντρες. Λοιπόν, ποτέ δεν είπανε, γιατί δεν έχουν ούτε οι γυναίκες άντερα, ούτε οι άντρες, για τους δημοσιογράφους το κομμάτι αυτό. Δηλαδή, συνέχεια ανακοινώνουν. Γιατί οι Έλληνες τους έχουν τρελάνει. Οι πολιτικοί, οι Έλληνες και οι δημοσιογράφοι. Λοιπόν, τους έχουν τρελάνει, δεν ξέρουν τι κάνουν. Άλλοι αυτοκτονάνε, άλλοι πνίγονται, άλλοι να πούμε κλείνουν δηλητήρια, άλλοι να πούμε γίνονται ζητιάνοι για να πληρώσουν τη ΔΕΗ. Πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι λένε ότι η Τουρκία παραβίασε, λέει σήμερα λέει 22 παράδειγμα παραβιάσεις. Γιατί δεν λέει δημοσιογράφος είτε άντρας είτε γυναίκα? Πόσες παραβιάσεις έχουμε κάνει εμείς στην Τουρκία? 262, 326. Αυτό τα λένε οι Τούρκοι. Δεν το λένε. Όχι. Οι Τούρκοι είναι, λένε ότι κάνουν παραβιάσεις. Οι Τούρκοι το λένε γιατί δεν έχουν πιλότους. Δεν έχουν πιλότους. Εμείς είμαστε οι καλύτεροι πιλότοι να μέσα στον πλανήτη. Ναι. Εν πάση περιπτώσει να πούμε. Παρακάτω. Ωραία. Ολυμπιακός, ελληνική σημαία. Ολυμπιακός να πούμε. Γίνεται ένα αυτό τώρα εδώ με την Ελλάδα δεν πάει καλά, με την Ευρώπη πετάει, τώρα τι γίνεται, πάλι ρεκόρ Ολυμπιακός. Στην Ευρώπη να πούμε πρωταθλήτρια Σουηδίας την Μπετσοκόβη, πρωταθλήτρια, δηλαδή όλες να πούμε αυτό, δεν ξέρω τι γίνεται, δεν ξέρω εισαγωγικά. Ναι. Τώρα θέλει να πάρει την ευρωπαϊκή γιατί κουράστηκε να παίρνει ελληνικές, δεν μας περιπτώσει. Εμείς θέλουμε και τις ελληνικές και τις ευρωπαϊκές, αλλά έχει μπει σε έναν δρόμο Ολυμπιακός να πούμε, ναι. Στους ισχυρούς, στους μεγάλους που σηκώνουν στο ποδόσφαιρο που σηκώνουν ευρωπαϊκές κούπες. Γιατί στο πόλο έχουν σηκώσει, στο μπάσκετ έχουν σηκώσει. Παντού έχουν σηκώσει να πούμε ευρωπαϊκές να πούμε. Στο ποδόσφαιρο πέρυσι ο Ολυμπιακός να πούμε και συγχαρητήρια να πούμε και στην ΚΑΠΑ 19 και σε όλες τις ομάδες να πούμε που έχουν ΚΑΠΑ 19, ΚΑΠΑ 17 πώς τα λένε, λοιπόν, και φτιάχνουν να πούμε ναι, είναι ένα καλό δείγμα για την Ελλάδα, αλλά για να γίνουν όμορφα αυτά θα σου πω παρακάτω να πούμε τι γίνεται και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά να πούμε στη χώρα, γιατί δεν έχουν άντερα. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε λίγο σε κάτι θεματάκια που έχουμε εδώ τοπικά. Ναι. Το πιο φρέσκο θέμα είναι το δεύτερο Γυμνάσιο Λαβρίου. Ναι, κάτι άκουσα να πούμε. Με έναν καθηγητή, ο οποίος ρωτήθηκε από τους μαθητές, όπως λέει το ρεπορτάζ στον Ειδήσιο, ποια είναι η γνώμη της θρησκείας για τους ομοφυλόφιλους. Εντάξει, και αυτός έφερε κάτι φυλάδια, τα οποία λέει ότι ο ομοφυλόφιλος είναι χειρότερος από έναν δολοφόνο και πρέπει να πεθαίνει κτλ. Ποια είναι η αποψή σου για τον καθηγητή? Έφυγε, τον βάλανε σε διαδεσιμότητα. Έτσι, δύο λόγια και για τα παιδιά. Ναι, κοίταξε να δεις, θα προσπαθήσω έτσι με δύο κουβέντες για να μην κουράζουμε και τον κόσμο, γιατί είναι κουρασμένος να πούμε από το θέμα πολιτικής, από τα πολιτικά πρόσωπα, από τους πρωθυπουργούς όλους. Δεν είναι ένας άξιος, δεν είναι άξιος να είμαι πρωθυπουργός, κατ' εμέ, δεν είναι. Μόνο Καποδίστριας είχε άντερα, αλλά το φάγα. Εν πάση περιπτώσει,
Λοιπόν, πάμε τώρα να μπούμε στο θέμα. Σχολείο, για τον καθηγητή. Ναι. Έμαθα λέει ότι έσπαγε θρανία, είχαν πει ότι μίλαγε άσχημα στους Ναι. μαθητές. Είχε πετάξει ένα βιβλίο σαν κεφάλαιο ανώ μαθητή. Ναι, κοίταξε να δεις, αυτά τα πράγματα είναι αρρωστημένα μυαλά. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή η χώρα, όχι να ακούσω ο Γεωργιάδης, να με δεν αυτός να πούμε, δεν αξίζει να πούμε γιατί υπάρχει. Λοιπόν, οι πολιτικοί, οι πρωθυπουργοί, να πούμε οι υπουργοί, λοιπόν, επειδή δεν μπορούν να φτιάξουν τη χώρα, λοιπόν, αυτό το πράγμα, εάν γινόταν σε μια άλλη χώρα, καταρχήν πρώτα θα ήταν φυλακή. Δεύτερον, δεν θα άφηνε το Σύνταγμα να προχωρήσει εκεί. Εγώ δεν είδα να πούμε στο Σύνταγμα της Σουηδίας ή στο Σύνταγμα της Ελβετίας. Εδώ πηγαίνει στο σχολείο της Ελβετίας να είναι και είναι με το Σίγμα και με αυτό το καθένα είναι με τη σειρά. Ό,τι θέλει τα έχουν, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Λοιπόν, τώρα, εγώ τους ανθρώπους αυτούς να πούμε τους σέβομαι, σε εισαγωγικά ανθρώπους, λοιπόν, τους σέβομαι. Λοιπόν, τώρα, επειδή, ναι, ανθρώπους, λοιπόν, επειδή όμως να πούμε δεν κυβερνιέται η χώρα αυτή, είναι ακυβέρνητη και δημιουργούν να πούμε αυτά να πούμε που γίνονται σήμερα. Αυτό που έγινε σήμερα δεν έγινε στο... Εχθές. Ναι, εχθές. Αυτό που έγινε είναι απαράδεκτο. Λοιπόν, τι πρέπει να γίνει, αλλά πρέπει να πούμε και τα άλλα θέματα για να το κάνουμε... Ναι, έτσι περιληπτικά, ναι. Κοίτα να δεις και τα υπόλοιπα που θα μου πεις. Λοιπόν, πρέπει και προηγούμενα το έχω πει, αλλά είναι θέμα γραμματικής. Εγώ σας μιλάω με 28 την αλφαβήτα που είναι γνήσια, λοιπόν και δεν ξέρετε ελληνικά. Λοιπόν και εσείς μιλάτε με 24, τα 24, τα 20, τα 4 ήττα και τέτοια, να πάτε στην Ουγκάντα να τα πείτε. Λοιπόν, άκουσα το. Η Ελλάδα επειγόντως πρέπει καταρχήν να κλείσει Βουλή. Για να μπούμε τώρα σε σωστό ρυθμό, να μην υπάρχουν ούτε οι άνθρωποι που είναι σε αυτό το κλάδο, αυτό πώς το λένε, να πούμε που αλλάζουν αλλαγή φύλου, ούτε να πούμε να υπάρχουν ληστείες, ούτε ναρκωτικά, να έχουμε σωστή παιδεία και όλα τα νησιά, Εφτάνησα, Δωδεκάνησα, Κυκλάδες, πρέπει, όχι το έχετε πνίξει, πρέπει να φτιαχτεί οπωσδήποτε στο κάθε έκαστο νησί νοσοκομείο που να έχει έναν οφθαλμίατρο, έναν καρδιολόγο, χειρούργο. Στο Λαύριο δεν έχουμε καρδιολόγο. Άστο, στο κάθε έκαστο νησί θα έρθουμε και στο Λαύριο. Λοιπόν, πρέπει να έχει νοσοκομείο που να έχει 4 ασθενοφόρα, να έχει το λιγότερο, ανάλογα και τον πληθυσμό στο νησί. Λοιπόν, να έχει 4 ασθενοφόρα, να έχει ένα καρδιολόγο, ένα καρδιολόγο χειρούργο, παθολόγο, οφθαλμίατρο χειρούργο, να έχει να πούμε μηχάνημα για τον οφθαλμίατρο, να έχει ένα δωμάτιο να μπαίνουν να χειρουργάνε να πούμε τα emergency, ναι, λοιπόν, να υπάρχει και ένα πούμα, ας πούμε, ένα ελικόπτερο για παντούς καιρού να μεταφέρεται όταν είναι επίγον. Λοιπόν, αλλά όταν κάνεις νοσοκομείο στο κάθε καστοζείο θα υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, και να έχουν όλα τα φάρμακα. Να μην περιμένει το πουλίο που δεν μπορεί το χειμώνα ή ένα αεροπλάνο που δεν μπορεί, ένα ελικόπτερο. Δεν τα δίνουν τα φάρμακα. Λοιπόν, τα πουλάνε στο εξωτερικό. Όλα αυτά γιατί συμβαίνουν θα τα πούμε στο τέλος, έτσι για να καταλάβει ο κόσμος τι πρέπει να κάνει. Άρα με το σχολείο να πούμε εδώ λίγο, γιατί το χάσαμε λίγο. Κοίταξε, με το σχολείο λοιπόν, είναι απαράδεκτα. Δεν έπρεπε, εμένα η λέξη διαθεσιμότητα είναι αρρωστημένη λέξη. Σύλληψη και κατευθείαν να πούμε δίκη. Ναι, και ξύλωμα. Όχι να τον μεταθέσεις αλλού γιατί θα το κάνει κι αλλού. Ξύλωμα. Θα πάει σε γραφείο, αν βγει ένοχος. Όχι, ξύλωμα και παραδειγματική τιμωρία 2 χρόνια μέσα και να δουλεύει για το κράτος. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πάμε παρακάτω. Ένα άλλο θέμα που μας απασχόλησε τώρα τελευταία όλη την τοπική κοινωνία Κερατέα Λαύριο. Μάλιστα. Ήταν η 28 Οκτωβρίου που παρελάσανε και στο Λαύριο και στην Κερατέα χωρίς τη φιλαρμονική, οι οποίοι είχαν κάποια αιτήματα από το Δήμο. Ναι, τώρα μπαίνουμε να πούμε σε εσωτερικά του Λαυρίου. Και της Κερατέας. Είναι μαζί. Ναι, είναι Κερατέα, Λαύριο. Ναι, μαζί. Λοιπόν, κοίταξε να δείτε, η φιλαρμονική δεν ήρθε στην παρέλαση. Λοιπόν, στην παρέλαση δεν ήρθε, δεν είναι πρώτη φορά. Λοιπόν, να μου πεις τώρα οι ανθρώποι να πούμε, που έχουν τη φιλαρμονική και παίζουν, λοιπόν, πρέπει να πληρωθούν.
Σωστά. Και ο συνταξιούχος πρέπει να πληρωθεί. Λοιπόν, σωστά. Τώρα τους έχουν απλήρωτους. Εγώ δεν το γνωρίζω το κομμάτι. Έτσι Αλλά... λένε ότι είναι απλήρωτοι και ζητάνε πάρα πολλά. Εγώ δεν το γνωρίζω το κομμάτι αναπλήρωτη. Αλλά εγώ σου λέω ότι είναι απλήρωτη, ρε παιδί μου. 28 Οκτωβρίου βγαίνουμε, λέμε, κάνουμε μια συμφωνία και λέμε, παιδιά, επειδή όχι θα έχει κόσμο, να βγούμε, επειδή είναι μια ιστορική μέρα. Λοιπόν, να βγούμε να κάνουμε την παρέλαση με τα παιδιά και το επόμενο συμβούλιο να συζητήσουμε να γίνει μια ρύθμιση στο θέμα των χρημάτων. Γιατί τα παιδιά λένε ότι αυτό είναι τώρα πάρα πολλούς μήνες, ότι θα σας δώσουμε, θα σας κάνουμε και τίποτα δεν γίνεται. Κοίταξε να δεις, όλοι έχουν δίκιο. Και ο Δήμαρχος έχει δίκιο και η τοπική αυτή έχει δίκιο, αλλά κάθονται και τα βρίσκουν όμορφα. Λοιπόν, πρέπει όμως και οι φιλαρμονικοί τα παιδιά, λοιπόν, να πούνε εντάξει, να πάμε να πούμε, λόγω που είναι ιστορικές, πόσες μέρες είναι να πούμε. 2 είναι, 25-28. Ναι, λοιπόν, οι 2 και τα Χριστούγεννα να πούμε που βγαίνουν. Αυτά που γιορτάζουμε. Για να μην περιμένει να πούμε η Δημοτική Αρχή να έρθουν Χριστούγεννα για να πάει να μαζέψουν τώρα από κάθε μαγαζί τώρα να πούμε 10 ευρώ και 20 ευρώ. Λοιπόν, τη Μεγάλη Παρασκευή, την Αγία Παρασκευή δεν πήγε η. Κακός να πούμε. Κακός. Στον Άγιο Δημήτριο που ήταν ο πολιούχος της Κερατέας δεν πήγε η φιλαρμονική. Κακός να πούμε. Κακός. Έπρεπε να πάρει, πιστεύεις? Εννοείται να με τι παίρνω λεφτά, τι δεν παίρνω. Εδώ οι συνταξιούχοι, εδώ να πούμε βγήκανε καινούργια από το Δήμο συνταξιούχοι και έχουν πάρει τη μισή σύνταξη. Και θα τους πέσει ο πόνος να πάνε να πούμε τώρα, αυτά τα πράγματα είναι εθνικά και είναι σοβαρά. Όχι δεν πάω να πούμε, για να μην το πιάσουμε πιο βαθιά για τη φιλαρμονική του Δήμου Λαβριωτικής, γιατί θα πονέσει. Άστο, όπως πάει, όπως κυλάει το νερό στα βλάκια. Για σένα έπρεπε λόγω της ημέρας που έλεγε και ο... Ναι, δεν φταίει ο Δήμαρχος να πούμε γιατί αυτοί δεν πάνε. Δεν ξέρω εγώ να πούμε, αν ο Δήμαρχος να πούμε τους έχει να δηλαδή είναι τόσα χρόνια πλήρωτοι. Πόσο στοιχίζει να πούμε η φιλαρμονική το χρόνο να πούμε? Εγώ άκουσα ένα ποσό γύρω στα και δυο μαζί στα 150.000. Λοιπόν, 150.000, κοίταξε να δεις τώρα. Εγώ δεν τα γνωρίζω να πούμε αυτά με τη φιλαρμονική. Εγώ τα γνωρίζω ότι έχω ακούσει. Οι στολές φέρνουν συντήρηση καινούργιες, τα όργανα που πρέπει να πάνε να μέσα σε μουσικούς που τα γυαλίζουν, τι κάνουν να μπαίνουν. Λοιπόν, έχουν κάποιο κόστος. Μια παρένθεση, έχουν και οι 2 φιλαρμονικές πάρα πολύ ωραία κτίρια και στην Κερατέα και στο Λαύριο. Κάτι κτηριάρες. Ναι, είναι κρατικά τα κτίρια. Δεν υπάρχουν σε άλλες φιλαρμονικές αυτά τα κτίρια. Όχι, εδώ δεν μιλάμε για τα κτίρια. Όχι, λέω ότι τους φιλοξενούν σε ωραίο χώρο. Άλλοι παίζουν σε ξυλουργία. Ναι, πρέπει να σεβαστούν όμως και τα παιδιά να πούμε και το χώρο να πούμε που τους έχουν βάλει. Ναι. Δεν πληρώνουν στο χώρο αυτό τίποτα, αλλά το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα είναι ότι πρέπει να πληρώνονται και τα παιδιά. Αλλά η φιλαρμονική, κάθε έκαστη φιλαρμονική, όχι επειδή είναι 28 Οκτωβρίου δεν θα πάμε. Έπρεπε να πάνε ή δεν έπρεπε? Έπρεπε. Ό,τι και να υπάρχει, ό,τι και θέμα. Έπρεπε να πάνε. Πρώτα να ειδοποιήσουν τις αρχές, εμείς θα κατέβουμε. Και η Δημοτική Αρχή, αφού κατεβήκανε, πρέπει και εμείς να πούμε να το λύσουμε. Εντάξει. Δεν είναι κάτι άλυτο, αλλά και ο Δήμος έχει πληρώσει, έχει δώσει πολλά λεφτά. Αυτά τα 150 που λες. Έτσι, όχι, λέω, άκουσα ότι ναι. οι δυο μαζί κοστίζουν. Αυτά που λένε, να πούμε, ναι. Αυτά τα πληρώνει ο Δήμος. Λοιπόν, έπρεπε να πούμε, όχι έπρεπε, είναι τιμή τους να πούμε στην κάθε έκαστη φιλαρμονική της Ελλάδος να πάει. Γιατί είναι 2 φορές να πούμε το χρόνο και είναι αμαρτία, και μία που είναι η Αγία Παρασκευή που βγαίνει, που θέλει περιφορά, και ποιοι άλλοι να πούμε έχει περιφορά. Ναι, κακός. Εντάξει, ήταν λίγο άδεια η παρέλαση. Κακός, γιατί είναι βαπτισμένοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Τέλος. Μετά Χριστόν πας προφήτης Γιάδο. Τελείως είναι βαπτισμένοι. Δεν μπορεί να είσαι Χριστιανός Ορθόδοξος και να αρνείσαι. Τότε να με πήγαινε γίνε Βούδα. Η απαράδεκτο η φιλαρμονική. Η φιλαρμονική του Δήμου και ποια φιλαρμονική άλλη. Εγώ στην Κέρκυρα δεν είδα να κάνουν να μπει στην Κέρκυρα. Είναι αλλιώς, όχι, Ελλάδα είναι. Όλο, δεν κατάλαβα. Αλλά έχουν σύστημα. Τα 7νησια, τα 12νησια και οι Κυκλάδες από το στέρεο κομμάτι της Ελλάδος. Εκεί μπορεί να μην έχουν οικονομικές διαφορές με το Δήμο, αλλά... Όχι, έχουν άλλη στρατηγική τα νησιά. Δεν το ίδιο με το στέρεο κομμάτι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Άρα αυτό το κλείνουμε.
Για τη φιλαρμονική. Η φιλαρμονική απαράδεκτη κατ' εμέ για τα παιδάκια. Έχουν δίκιο όμως. Έχουν 1000 δίκια. 1000 δίκια, ναι. Τα παιδιά της φιλαρμονικής έχουν 1000 δίκια. Αλλά απαράδεκτη Λόγω της ημέρας. λόγω της ημέρας. Δηλαδή περιμένετε ένα χρόνο να πούμε τώρα για να μην πάτε μια μέρα. Εγώ σου λέω ότι δεν πληρωθήκατε και τι έγινε, θα κάτσει πια βελόνι, δηλαδή δεν θα πάτε ρεβίθια. Πάει, φασολάδα. Αλλά δεν είναι η κύρια. Το θέμα δεν είναι αυτό, αλλά του κοίταξε, πληρωνόσαστε. Δεν είσαστε μόνο στη φιλαρμονική να πάρετε λεφτά, είσαστε εκεί πάλι του Δήμου. Έχουν τις δουλειές τους. Άλλοι έχουν τις δουλειές, είναι σε γραφεία, είναι σε δικηγορικά, είναι που είναι. Έχουν προσωπικές δουλειές δικές τους. Έχουν, ναι, λοιπόν, θα πεις να πούμε ότι, αλλά σε αυτά τα πράγματα είναι αντισυνταγματικά που δεν πάνε. Μάλιστα. Για μένα. Για σένα. Με 28 την αλφαβήτα. 28. Πάντα ομιλώ. Ωραία. Πάμε σε ένα λίγο πιο παλιό θέμα. Ναι, Πάλι σε ένα σχολείο του Λαβρίου, ναι. το ΕΠΑΛ, Α, που μας έδειξαν πάλι κάμερες και τηλεοράσεις. ναι, με κερατιά και λαύριο που Ναι. βγάλαν τα μαχαίρια και αυτά. Μαχαίρα, Λοιπόν, και αυτή η διαμάχη που Ναι. λένε ότι, εγώ δεν τη θυμάμαι μικρός, ότι υπάρχει κερατέα Λαύριο που νομίζω ότι δεν υπάρχει, αλλά για πες μας εκεί τι. ναι, κοίταξε να δεις, δεν υπάρχει να πούμε κερατέα Λαύριο, Αθήνα, σε πόλια, με τους, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όταν είσαι να πούμε σωστός άνθρωπος, σε σέβεται ο άλλος, όσο και κακός να είναι. Όταν είσαι καλός άνθρωπος, σε προσέχει. Άραγε εκεί πέρα να πούμε τώρα τι έγινε. Δηλαδή αυτά είναι αντισυνταγματικά να που γίνονται. Δεν υπάρχουν άθρα και νόμοι. Γιατί αν υπήρχαν δεν θα τα κάνανε αυτά. Θα σου πω στο τέλος για όλα αυτά που με ρωτάς τι πρέπει να γίνει στη χώρα. Και το έχω πει και θα το πω τώρα ζουμερά γιατί είναι απαραίτητα και είναι σοβαρά θέματα. Λοιπόν, γιατί έχουν γίνει πάρα πολλές παιδεραστίες στο Δήμο Λαβριωτικής. Στο Δήμο Λαβριωτικής. Και είναι κλειδωμένα. Φαντάσου να ξεκλειδώσουν τι έχει να γίνει στο Λαύριο και παγκοσμίως στον πλανήτη. Μπας περιπτώσει. Άστο αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα έπρεπε να είχαν λυθεί με τον Υπουργό, με τον στρατηγό να πούμε και υπουργό της αστυνομίας, δεν ξέρω. Τι πρέπει να γίνει στο κάθε πάλο ώστε να μην γίνονται αυτές στο οι τέλος, παραβατικότητες. ναι, Τι πρέπει να υπήρχε, φύλακας. Όχι, όχι, δεν κάνει τίποτα. security. Όχι. Γιατί αυτοί κανονίζουν ραντεβού που θα πάνε να μαχαιρωθούν. Άρα υπάρχουν και εκτός σχολείου. Βέβαια. Ναι. Ναι, όχι, λοιπόν. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί να με κανονίζουν, κοιτάξουν με ραντεβού στο τάδε βουνό. Μάλιστα. Και πάνε να. Αλλά αυτό γίνεται στο σχολείο όμως εδώ. Γίνανε Στο πιέσεις. σχολείο για να δουν τα άλλα Και παιδιά. μαγειρωθήκαν κιόλας. Ναι. Είναι απαράδεκτο, ούτε καταρχήν δεν έχουν σύνταγμα. Και αυτοί πατάνε και η νεολαία, όλος ο κόσμος πατάει στην Ελλάδα αντισυνταγματικά που κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Νομίζω ότι πατάει στην ατιμωρησία. Δεν υπάρχει τιμωρία. Τιμωρία δεν υπάρχει γιατί δεν έχει σύνταγμα. Ο μαχαίρος λέει και είπε ο Ναι. εισαγγελέας να βρεθεί ελεύθερος. Όχι, είναι αγράμματοι. Όλοι οι δικαστές της Ελλάδος και όλοι να πούμε είναι αγράμματοι. Μάλιστα. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα πάλι. Είμαστε Όταν σου λέει Συμβούλιο Επικρατείας, καλά κρασάνα, εντάξει, έδεσε και το γλυκό. Είμαστε στη δημοσιότητα πάρα πολλές μέρες. Τώρα Ναι. που μιλάμε, πρωί έγινε πριν μια ώρα. Ναι, τώρα να πούμε, μου το έπαιξε και εσύ πνίγηκε να πούμε Μια πληροφορία ότι Ναι. εδώ σε μια παραλία κοντινή μας εδώ κοντά στο Λαύριο, στην Πέρδικα. στην Πέρδικα πνίγηκε ένας άνθρωπος. Είναι πνίγηκε ένας άνθρωπος Δυστυχώς. κακός, συλληπιτήρια στην οικογένεια του ανθρώπου. Κάνανε προσπάθειες να πούμε από ό,τι έχω γυναίκα, ακούσει ναι. για να τον σώσουνε. Ήταν και πάρα πολύ γνωστός μου. Ναι, και εντάξει, έχουν χαθεί πάρα πολλοί άνθρωποι να πούμε άδικα, εν πάση περιπτώσει. Συνεχίζουμε. Ναι. Λοιπόν, 1,5 εκατομμύριο ληστεία. Ναι. Μέρα μεσημέρι Α, στο Τζάμπορ. Άλλο αυτό να πει. στον Τζάμπο. Άμα πεις για αστυνομικές αρχές. Ένα αυτοκίνητο λέει που Ναι. είχε λέει. Α, το αυτοκίνητο, εδώ κοίταξε. Ναι. Το Λαύριο έχει ασφάλεια και έχει και αστυνομία. Έχει. Και έχει και αστυνομία ολοδαπών. Ναι, και αστυνομία να πω, ναι. λοιπόν. Και λιμενικό. Έχει και λιμενική αστυνομία Και λιμενική και αστυνομία. λιμενικό. Λοιπόν, δεν κατηγοράω τα παιδιά να πούμε. Ναι. Τα παιδιά πάνε ανάλογα όπως πάει το κύμα. Δεν μπορεί να κάνουν αλλιώς. Εδώ ο διοικητής να πούμε του τμήματος τον απειλήσανε ότι θα τον, πώς το λένε, θα τον διώξουν, να τον πάνε λέει στον Εύρο. Εδώ το δικό μας. Ναι, τον Εύρο. Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος κάνει σωστά τη δουλειά του,
πρέπει να πούμε μετάθεση. Τι μετάθεση ρε? Πώς τις κάνετε τις μεταθέσεις, αγράμματοι, πώς? Και παίρνουν τηλέφωνο και λένε διώχτωνε. Δηλαδή να πούμε, όταν σου λένε η μουσική βγάζει ένα πρόγραμμα και λέει να πούμε το καλοκαιρινό πρόγραμμα είναι αυτό. Αυτό γίνονται 7,5-12 κυκλάδες για να μαθαίνουν εδώ στο Λαύριο. Λοιπόν, δεν υπάρχει να πούμε τα κότερα, πάει ο κόσμος, ξεκουράζεται. Δεν ακούς να πούμε σε όλο το λιμάνι και στα ξενοδοχεία ένα πατίνι. Μία φωνή ανθρώπινη δεν την ακούς. Εδώ πέρα γιατί? Και εδώ ησυχία έχει στο λιμάνι. Ποια ησυχία, γίνεται χαμός να πούμε εδώ είναι, εδώ διαμαρτύρονται οι ξένοι να πούμε και μετά σου λένε να με τουρισμό. Ποιο τουρισμό ρε? Αυτά σε καρνίβαλι ρε. Ρε μάλια να πούμε, της κοινωνίας γίνεται αυτό το πράγμα. Η ληστεία πώς έγινε το μέρα με σήμερα? Αυτό με τη ληστεία, κάτσε γιατί με το θέμα ασφάλεια Λαυρίου και αστυνομία, λοιπόν, έχει βάθος. Έχει βάθος. Τα παιδιά να πούμε είναι εντάξει, αλλά επειδή τα πιέζουν από άνωθοι, οι άνωθοι και πάμε στο φεγγάρι. Έτσι πάει η δουλειά. Αλλά η αστυνομική το ένα παιδί καλό και τα άλλα ανάποδο. Σε λίγο όμως μετά το καλοκαίρι πιστεύω ότι θα κλείσει η Βουλή, τέλος οι αστυνομίες και ασφάλειες. Δεν θα υπάρχουνε. Θα μπει μια τάξη, θα υπάρχουνε, αλλά όχι αυτή. Η σχολή των αστυνομικών θα κλείσει, θα ανοιχτεί άλλη σχολή με συνταγματικό δικαστήριο, σύνταγμα και συμβούλιο επικρατείας. Το ακούσατε? Έτσι για να πάει έχετε ένα δειγματάκι. Αλλά θα σας το εξηγήσω παρακάτω για όλα αυτά που συζητάω να πούμε με το Σαράτο. Πώς έγινε η ληστεία τόσο εύκολα πέρα μεσημέρι? Αυτή η ληστεία. Αυτοκίνητο μαϊμού. Ένα παπουδίστικο. Σε εισαγωγικά το εγώ βλέπω αυτοκίνητα να πούμε χρήματα αποστολής με διπλές ρόδες πίσω, με ειδικές πόρτες. Ειδικές και έχει χειροπέδα εδώ στη βαλίτσα. Άμα πάει ένας ληστής να την πάρει, έχει μια μπογιά, λερώνονται τα λεφτά να έχουν το αντίδοτο μέσα. Άμα ανοίξει. Ναι, λοιπόν, άμα κάνεις ληστεία να μην τέλος. Ναι. Αυτοί λέει τα έκανε στις σάκους. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Οι χρηματαποστολές από τότε που άνοιξε το τζάμπολ μέχρι την ημέρα εκείνη, λοιπόν, έγινε 2,5 ώρα. Το μεσημέρι. Ναι, το μεσημέρι η ληστεία. Καλά, αυτό το αμάξι μαϊμού. Μαύρες σακούλες που βάζουν κλαριά μέσα, σκουπίδια. Ήταν τα λεφτά. Ναι, που βάζουν, λοιπόν, είχαν τα λεφτά και δεμένες. Τι σοή χρηματαποστολή ήταν αυτή να μην. Αλλά και ήταν μαϊμού. Στο κόλπο να πούμε είναι πολλοί. Είναι πολλοί. Είναι πολλοί, ξέρουν αυτοί ποιοι είναι. Για να μην ονομάζουμε ονόματα, αλλά υπάρχουν να πούμε αστυνομικές αρχές, υπάρχουν λιμενικές αρχές, ξέρουνε. Αλλά δεν είχε κάμερες να δούνε πώς, τι. Ποιες κάμερες, εδώ ξέρεις τι έγινε με το τζάμπολ. Πήγε η αστυνομία να πούμε να κάνει τη δουλειά της και οι υπάλληλοι του τζάμπολ είπαν απαγορεύεται προσωπικά δεδομένα λέει. Και δεν αφήσαν τους αστυνομικούς να πούμε να πάνε να κάνουν. Ναι, δεν τους αφήσανε. Είναι το τζάμπολ. Ειδοποιήθηκε, λέει προσωπικά δεδομένα. Δηλαδή τι προσωπικά δεδομένα, άλλαγε ο αρχηγός ποιος είναι το τζάμπολ. Πώς έγινε η ληστεία? Μήπως χρωστάει το τζάμπολ και την έκανε το ίδιο το τζάμπολ, λέω. Μα τα λεφτά δεν ήταν του τζάμπολ μέσα. Όχι, ήταν από άλλες 11. Και ποιος μου λέει, εμένα μα δεν ήταν να είμαι συνονοημένα. Μα όλα είναι συνονοημένα. Εγώ για να μπω να πούμε στην Εθνική Τράπεζα να πάω να πάρω κάτι να καταθέσω. Λοιπόν, πατάω το κουμπί 10 φορές να μου για να μπω και να βγω θέλω μισή ώρα. Άρα και δηλαδή να πατάνε μελετημένα. Μελετημένα δεν έγινε έτσι. Δηλαδή. Πήγε στην Καμάριζα, αφήσανε τα αμάξια, πήραν άλλο. Ναι, αυτά ήταν όλα στημένα. Στημένα. Στολές. Ναι, εντάξει, ναι, για να φεύγουν από την προσοχή. Πώς δεν τους πήραν? Τώρα αυτή η ληστεία ήταν μαϊμού και αναφέρανε ένα όνομα. Λοιπόν, αναφέρανε ένα όνομα. Ποιος Παλαιοκώστας? Ο Παλαιοκώστας να με και τα δύο αδέρφια. Να ξέρετε κύριε Πρωθυπουργέ και τα δύο αδέρφια, Πρωθυπουργέ και τα δύο είναι τσέντερμαν. Και τα δύο. Μα έχει ξανακάνει ληστεία όμως. Στο λέω να πούμε γιατί φυλάω τα νησιά. 12 αυτά σαν κυκλάδες να μην μπουν οι Τούρκοι. Εσύ δεν έχεις άντερα. Ο κάθε πρωθυπουργός, και θα σας πω εγώ πώς θα κυβερνηθεί η Ελλάδα. Είχαν ξανακάνει ληστεία όμως ο Παλαιοκώστας, λέει και τα λεφτά τα μοίραζε στους φτωχούς και έτσι έχω διαβάσει. Παλαιοκώστας να με τα αδέρφια να με έχουν σκοτώσει. Δηλαδή, άκου τώρα πρωθυπουργέ, έτσι για να το, επειδή μου το έκανε πάσα. Δηλαδή, η ληστεία στα τζάμπολ. Έγινε τόσο ντόρος με τη ληστεία στα τζάμπολ. Ο άλλος είπε μες στη Βουλή μαζί τα φάγαμε.
Γιατί δεν τους συλλάβατε να τους εκτελέσετε και να κάνετε κατάσχεση μέχρι την 4η γενιά? Μαζί τα φάγαμε μες στη Βουλή. Μεγαλύτεροι γκάστερ και ληστές είσαστε. Και θα μου πείτε για τον Τσάμπορ ή για τον Παλιοκώστα να με. Αυτή είναι ένα μεσέντερμαν. Λοιπόν, εδώ θα σου δείξω κάτι, Σαράντο. Ναι. Εδώ, για να το δούνε. Αυτό εδώ. Ναι, ναι, για να το δούνε. Φαίνεται ανάποδα, δεν ξέρω. Όχι, όχι, εντάξει φαίνεται. Τι λέει πάνω? Τι λέει? Στο μαγαζί που εμφανίζεται ο Σταμάτης Γονίδης. Ναι, ο Γονίδης. Το καλύτερο κοπέλι να με του πλανήτη. Ποιοι? Εσύ πρωθυπουργέ το Γονίδη, θα του κάνεις του Γονίδη. Είναι αφιερωμένο εδώ. Εδώ. Δείχτου τώρα 40 αυτό εδώ. Αυτό. Δείχτου. Εδώ. Ναι, είναι το εδώ. Ξαναδείξει, ναι. Και εδώ είναι αφιερωμένο. Ναι. Στα παιδιά τους μειούς. Ναι, ναι. Και στα τέμπη είναι αφιερωμένο από το Σταμάτη Γονίδη, από μένα στο Σταμάτη Γονίδη έχω αφιερώσει ένα τραγούδι για τα τέμπη και το λεωφορείο με τις μελαμίνες και στα τέμπη με τα τρένα και οι πιλότοι όλοι να πούμε που πέσανε για την πατρίδα. Λοιπόν, είναι αφιερωμένο το τραγούδι του Γονίδη από μένα. Δικιά μου είναι η ζωή. Και το αφιερώνω και στις γυναίκες που χάσανε τους άντρες τους, που δώσανε ψευτά έγγραφα να πούμε ότι το ελικόπτερο έπεσε. Το ελικόπτερο το ρίξαν οι Τούρκοι. Θέλετε να δείτε πώς θα την κάνω την Τουρκία? Και πρωθυπουργέ, θέλεις να δεις πώς θα την κάνω? Ο ένας, εγώ ένας. Θέλω 10 εκατομμύρια Τούρκους. Ο ένας, εμένα με βλέπεις. Όχι που μπήκανε να πούμε, που μπήκανε εκεί, που μπήκανε στην Τουρκία. Σε ένα αυτό και ανατιναχτήκανε και τι κάνανε εκεί. Τώρα, εχθές, προχθές. Κούρδοι λέει ήτανε. Δεν το έχω ακούσει αυτό. Ναι, ναι, χτες το δείχνανε στα κανάλια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, Σαράντο μου. Πιστεύεις θα τους πιάσουνε? Ποιους να πιάσουνε? Αυτούς με τη ληστεία, με τα 1,5 εκατομμύριο. Μα κοίταξε να δεις τώρα. Να πιάσουνε τώρα ποιους να με, δηλαδή. Κόλακα σκολά κουμάτι βγάζει ποτέ μου. Τι να πιάσουνε? Λοιπόν, και να ζητήσουν ένα συγγνώμη να πούμε στα αδέρφια Παλιοκώστα. Εγώ δεν τα ξέρω τα παιδιά. Λοιπόν, ένα αυτό που είπε μαζί τα φάγαμε. Λοιπόν, μόνο που θέλατε τον Κοσκοτά σκάνδαλο. Ποιο σκάνδαλο? Το άλλο το νοσοκομείο, πώς το λένε? Νοβάρσκι, πώς λέγεται? Η εταιρεία με τα φάρμακα. Ναι, ποια φάρμακα ρε? Από τότε που χτίστηκε. Επειδή δεν φάγατε και το κάνατε. Ποιο σκάνδαλο? Δεν πήραν από εκεί. Ναι, ναι, δεν φάγατε. Όχι, τώρα θα σας κοπούν όλα. Λοιπόν, Σαράντο, για να κλείσουν όλα αυτά τα θέματα, για να μην υπάρχει πρόβλημα στην Ελλάδα. Πρέπει να βγει ο Κασελάκης πρωθυπουργός. Λοιπόν, όχι, δεν είπαμε για το. Έχουμε άλλη ιστορία με το. Λοιπόν, Κασελάκης, ο Κασελάκης, σαν απομηχανής Θεός. Ναι, ο Κασελάκης. Λοιπόν, αυτό εδώ, αυτό, δείχνω εκεί να το δούνε, ναι. Αυτό εδώ πέρα είναι του Τσίπρα. Δημοψήφισμα λέει 5η Ιουλίου του 2015. Ναι. Το δημοψήφισμα, ναι. Εκεί. Ναι, Λοιπόν, όχι εγκρίνεται. ναι, το δημοψήφισμα, Ναι. εμένα που με βλέπετε, λοιπόν, είπα όχι. Είπα όχι. Δεν το είπα για σας το όχι, το είπα για τα χώματα, το είπα για τα νησιά, για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα, γιατί έχει πολύ αίμα ο Τασκάβης και πολλά αρχαία. Ναι. Λοιπόν, και τι το κάνανε? Αυτό δεν είναι σκάνδαλο? Συλληφθήκε ο ΣΥΡΙΖΑς. Έπρεπε να συλληφθεί ο ΣΥΡΙΖΑς να μπει και αυτό εδώ πέρα. Γιατί εγώ είμαι κοπέλι και έχω άντερα. Αυτό εδώ το όχι ναι. Του είπε κανένα να πάει στις πρέσπες? Με ποιο δικαίωμα? Αφού δεν έχετε ένα συνταγματικό δικαστήριο. Βέβαια, ό,τι θέλετε την κάνετε την Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα Σαράντο, για να τελειώσουν όλα αυτά και να περνάει ο ελληνικός λαός καλά και η χώρα να είναι μία από τις πρώτες ευρωπαϊκές χώρες στον πλανήτη. Θα ξαναγίνει η χώρα. Ναι, γιατί δεν έγινε ποτέ. Λοιπόν, κλείνει η Βουλή, δεν ξαναμπαίνει κανένας μέσα, τα ακούς Βελόπουλε, εγώ δεν σε ξέρω. Λοιπόν, άστα αυτά να πούμε τώρα τα για στο άλλη φες και κολοτήθια τύμπανα. Λοιπόν, Ο μόνος που τους βάζει χέρι. είσαι, ναι, τους βάζει χέρι, αλλά ούτε αυτός έχει άντερα να πει στη Βουλή. Γιατί δεν είπε μια φορά στη Βουλή? Ξεκινάω με τη λύση, πώς λέγεται το κόμμα του? Ελληνική λύση. Ξεκινάει και χτίζει συνταγματικό δικαστήριο, σύνταγμα και συμβούλιο επικρατείας. Γιατί δεν το πες Βελόπουλε? Γιατί δεν το πες? Θα έρθει η ώρα να πούμε.
Κάνω υπομονή να σκάσω 50 πλανήτες με την υπομονή. Αλλά θα δείτε τι έχει να γίνει, να πούμε το καλοκαίρι. Υπομονή, ναι, υπομονή. Τελείωσε, κλείνει η Βουλή. Η Βουλή κλείνει και θα χτιστεί, να πούμε, σωστές βάσεις. Από εκεί που δεν αφήσατε τον Καποδίστρια, θα χτιστεί, να πούμε, για να μπορεί και ο συνταξιούχος να περνάει καλά, να μην πληρώνει τα φάρμακα, είναι δωρεά. Είπαμε 2 χρόνια να βάλουμε πλάτη και έχουμε βάλει μη. Ναι, τι έμφυα, αφού, λοιπόν, τι έχουμε δώσει. Η χώρα μόλις θα χτιστεί στην Ελλάδα, άστους να πούμε αυτούς πρωθυπουργοί, να πούμε, αυτοί είναι τις κολότσεπης, να δεν κάνουν ούτε για αυγά να μαγειρέψουν. Λοιπόν, χτίζουμε, φτιάχνουμε το Σύνταγμα, πρώτον, κλείνουνε, να πούμε, τα σύνορα, και όσο για τη Χάγη, να πείτε του Πρωθυπουργού να έρθει, να του κάνω ερωτήσεις προσωπικά, όχι εγώ, να του κάνω ερωτήσεις προσωπικά τι σημαίνει Χάγη. Αντί η Ελλάδα να πάει αλυσοδεμένη την Τουρκία, την Αλβανία, τα Σκόπια και να πληρώνουν πρόστιμο για δυσφήμιση, να πούμε, της χώρας. Λοιπόν, μόλις χτιστεί το Συνταγματικό Δικαστήριο, Σύνταγμα και Συμβούλιο Επικρατείας, προσέχτε, για τους πρωθυπουργούς είναι, για τη Βουλή και περισσότερο για τον Βελόπουλο, γιατί ο Βελόπουλος όλο λέει, αλλά δεν λέει, δεν έχει άντερα. Αν μπω εγώ στη Βουλή να μιλήσω, όχι ο Βελόπουλος, το κάθε Βελόπουλος. Δεν ξέρουν, είναι αμόρφωτοι και αγράμματοι. Με την καλή την έννοια, γιατί ναι, δεν μου έχουν κάνει τίποτα, αλλά δεν μ' αρέσει ο τρόπος να παίζει μια φορά, δεν έχετε άντερα. Να πείτε, θα χτίσουμε Συνταγματικό Δικαστήριο, Σύνταγμα και Συμβούλιο Επικρατείας, επιμένω, για να μην έχουμε κρούσματα, όχι για αυτό το λόγο. Καταρχήν δεν θα ξαναβγεί το ουράνιο, ούτε από τη Μακεδονία, ούτε από την Άξο, περιμετρικά του Αιγαίου. Το επίκεντρο είναι η Άξο. Λοιπόν, δεν ξαναβγαίνει η φλόγα. Γίνεται μόνιμη Ολυμπιακή αγώνες. Αυτό πρέπει να γίνει. Λοιπόν, χτίζουμε στο κάθε καστονισί νοσοκομείο, ασθενοφόρα, έχουμε όλους τους γιατρούς. Λοιπόν, 4 ασθενοφόρα στα μικρά νησιά. Ας έχει ένα να τους μεταφέρει. Ένα ασθενοφόρο και δεν έχει, λέει, οδηγό. Τι δεν έχει οδηγό, άμα τρελάνετε, ρε. Έχει τον Γεωργιάδη. Ποιος είναι αυτό, ρε, να πούμε, Γεωργιάδη. Αυτός, να πούμε, μεθαύριο θα είναι στην άκρη, όπως έγινε και με τον Τράγκα. Να τον χαιρόσαστε, τον δημοσιογράφο σας, να τον χαιρόσαστε. Πέθανε. Τι πέθανε, έλεγε για μένα, σε εισαγωγικά εμένα, εσένα, για πώς δεν έσχε. Τι είναι αυτά, ρε. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, θα ενωθεί Κύπρος. Άκου, Πρωθυπουργέ, για να ξέρεις, να πει για τα γράμματος. Ενώνεται, με το που χτίζεται, να πούμε κατευθείαν, ενώνεται. Μόλις θα χτιστεί, μπαίνουνε, να πούμε, τεχνοκράτες. Μπαίνουνε μέσα στη Βουλή και οικονομολόγοι και τεχνοκράτες θα φέρω από την Ιαπωνία. Το ξαναείπα, το ξαναλέω. Λοιπόν, θα μπουν μέσα, να πούμε, αυτά τα 2 στρώματα να μας νοικοκυρεύσουν, να πούμε, οι τεχνοκράτες λίγο την Ελλάδα. Όχι πεζόδρόμια και που είναι φουσκωμένα οι πλάκες και έχουν βάλει δέντρα. Θα βάζετε τα δέντρα, ρε. Το είναι για τους πεζούς. Πού είναι για τους ανάπηρους. Τους ανάπηρους, θα μπουν έτσι τα... Τώρα εμείς βάζουμε και τραπέζια, βάζουμε ναι, βάζουμε, κόβουμε τα μπαγκάκια να μην κάθεται ο κόσμος και βάζουν τραπέζια. Λοιπόν, κρύβεται, καταρχήν οι δημοσιογράφοι, να πούμε, δηλαδή δεν πρέπει, να πούμε, να είσαστε δημοσιογράφοι, τίποτα. Έπρεπε να μην ήσασταν στην Ελλάδα. Άδικα η Ελλάδα, να πούμε, σας ταΐζει, να πούμε, και σας ποτίσει. Για μένα ή κατ' εμέ, πως θέλετε εσείς τη γλώσσα σας, λοιπόν, δεν υπάρχει ούτε δημοσιογράφος Έλληνας, ούτε γυναίκα, για μένα. Δεν αξίζετε, γιατί δεν έχετε άντερα. Αλλά και δεν έχετε άντερα, θα με δείτε και στο BBC και στο CNN, εκεί θα αρχίζετε να στρώνετε λίγο. Εκεί, γιατί εκεί δεν μπορείτε, εκεί θα τα ακούτε και θα τρώτε με τη σάρκα σας. Για σας τα αγράμματοι. Το καλοκαίρι αυτά. Αυτά είναι το καλοκαίρι. Λοιπόν, όλοι οι δημοσιογραφοί, γυναίκες σας, δεν ξεχωρίζω, καλός κακός, ονόματα, να μου πια και ονόματα να μου έρθουν στο μυαλό. Να πούμε, είμαι κοπέλι και κοπέλι, να πούμε, καλό. Είμαι κοπέλι, να πούμε, για την Κρήτη. Όχι να φέρουν μηχανήματα να κάνουν εξορίσεις. Με ποιο σύνταγμα δεν κάνετε εξορίσεις. Τι φταίνε, να πούμε, τα κοπέλια, να πούμε, στην Κρήτη. Έτσι είναι. Έτσι σας μάθανε. Λαμόγια τέλος. Κατάσχεση περιουσίας από τα λαμόγια όλα. Μεγάλα λαμόγια. Βέβαια, άμα δεν ταΐζετε και τα λαμόγια, τι να κάνετε.
Αλλά κοιτάξτε όμως, οι συνταξιούχοι απάνω οι αγρότες μπαίνουν να πούμε από πάνω από τον Εύρο. Τι είναι αυτά, ρε. Μπαίνει ο κόσμος. Κάθε μέρα μπαίνουν. Μπαίνουν κάθε μέρα αυτά, ρε. Αυτό είναι κράτος. Να μπαίνουν και έχει το Γεωργιάδη και λέει, ξέρεις, μιλάει και πονηρά, αλλά είναι και αγράμματος. Δεν ξέρει γράμματα, γιατί άμα ήξερε γράμματα δεν θα ήταν υπουργός. Θα έλεγε από την αρχή, κύριε Πρωθυπουργέ, να πούμε, εγώ φεύγω, κακώς να πούμε που έβαλα, γιατί δεν έχουμε να πούμε συνταγματικό δικαστήριο και ανακυβέρνητα. Δεν ξέρουν οι δικαστές να δικάσουν. Αφού τους έβριζε πριν. Ναι, δηλαδή περιμένουμε τώρα τα τέμπη, τα τρένα, αν είχε λέει το υλικό, ναι, το ρίξανε μπάντα, την αυτά, ρε. Η Καραγκιόζηλη και ένα αυτά, ρε. Ο παιδεραστής εκτελείται. Πάει ένας δήμιος, όπως κάνουν τα άλλα κράτη. Πηγαίνετε στο Μεξικό να δείτε τι νόμους έχει. Εγώ δεν σας λέω να πούμε, δεν σας λέω Αίγυπτο, Συρία, Λατακία, Αμουτάμπι, Τουμπάι, Αραβικά Εμιράτα. Να δείτε, πηγαίνετε εσείς ψευτοέλληνες να ζήσετε και να κάνετε μια ταρζανιά. 1 ευρώ να κλέψετε. Από εδώ θα σας το κόψουμε το χέρι, από εδώ. Θέλετε να πούμε εδώ πέρα για την κυβρομήση. Ρωμά. Όλοι οι Έλληνες να ξέρετε, εάν κρυώνουν τα παιδιά, σε εισαγωγικά, γιατί έχει στα σχολεία και Ρωμά, έχει και Αλβανούς, έχει η λέξη Αλβανούς και αλλά να είναι σωστή, αλλά να κυβερνιέται. Έχετε φέρει 4 εκατομμύρια να πούμε τσιγκάνους. Τι είναι αυτά, Γερατέα, προχτές άλλη ληστεία. Ναι, ληστείες πάλι στην Κερατιά. Ρωμά, κατεβαίνουν κάτω, ληστεύουν, βιάζουν, είναι αυτά. Οι παιδεραστές εκτελούνται. Εντάξει, έτσι για να το κλείνουμε. Αλλά θα φτιαχτεί στην Ελλάδα, όχι τίποτα άλλο, για να μην σας περάσει εσάς να είμαι τους 300. Για να είστε ανίκανοι και οι 300. Λοιπόν, Μιχάλη, ναι. Επειδή το βίντεο είναι μεγάλο και δεν θα μπορεί να κατέβει, έχουμε κάποιο άλλο θέμα να πούμε για το Δήμο και να κλείσουμε έτσι με... Κοίταξε να δεις, για το Δήμο δεν μπορούμε να πούμε προσωρινά να πούμε τίποτα, γιατί δίνει και λεφτά και στη φιλαρμονική, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να πούμε. Είναι απλήρωτη. Ναι, αλλά αυτά που έχει δώσει 160 μα βάλουνε και αυτά λέει δεν τα έδωσε τώρα. Να βάλει και η φιλαρμονική λίγο πλάτη, ρε παιδί μου, λίγο πλάτη. Ναι, όχι εκεί την ώρα δηλαδή 28 Οκτωβρίου του βάζει στυλιά και τον πνίγεις να με τον Δήμαρχο. Τα παιδιά βάζουν πλάτη εδώ και καιρό, λένε ότι... Όχι μόνο το Δήμαρχο, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Βάζουν πλάτη εδώ και καιρό. Εγώ δεν υποστηρίζω δηλαδή να πούμε εγώ. Λοιπόν, αλλά κοίτα, πληρώνει από εδώ ο Δήμος, πληρώνει από εκεί, πληρώνει από την άλλη ο Δήμος. Κάτσαν, του βάλατε και μια δουλειά, τον πνίξατε. Μάλιστα. Λοιπόν, Μιχάλη, μετά από τόσο καιρό, έχουμε 1 χρόνο να τα πούμε. Ναι. Θα έχουμε και επαναληπτικές. Ναι, είχα κάτι προσωπικά δεδομένα να πούμε, ναι. Και εγώ ποτέ δεν λέω να είμαι το εγώ να πούμε σε εισαγωγικά. Δεν λέω συγγνώμη να πούμε για κάτι που έχω κάνει. Ήμουνα και εγώ έτσι με το καλοκαίρι αποσχολημένος. Οπότε θα έχουμε και επαναληπτικές συναντήσεις. Εννοείται, θα έχουμε συνέχεια. Γιατί δεν μπορεί, αυτά γίνονται συνέχεια, θα βγουν κι άλλα. Θα γίνονται συνέχεια κι άλλες μάχες κι άλλα κι άλλοι βιασμοί κι άλλοι να πούμε τώρα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή στεναχωριέμαι από την άλλη. Γιατί δεν κυβερνιέται η χώρα. Η χώρα πρέπει να κλείσει, να φύγουνε, δεν υπάρχουν κόμματα να πούμε. Λοιπόν, συνταγματικό δικαστήριο, σύνταγμα και συμβούλιο επικρατείας. Το άκουσες Μητσοτάκη. Και εσείς οι άλλοι που είσαστε Πασόκ, είσαστε να πούμε τι είσαστε. ΣΥΡΙΖΑ, τι ΣΥΡΙΖΑ να πούμε. Τον Κασελάκη να με ξεφτύλισε να πούμε όλη την Ελλάδα. Ο Κασελάκης ξεφτύλισε όλη την Ελλάδα. Το καταλάβατε. Είναι ο μοναδικός πολιτικός στον πλανήτη Γη που έβαλε κάτω στην εξέδρα που μίλαγε το σύμβολο του ΣΥΡΙΖΑ και το πάταγε και μίλαγε. Το είδατε, αλλά το μουλώσατε. Και όσο για τον Παρθενώνα το μουλώσατε. Γιατί το μουλώσατε? Περιμένετε και θα δείτε. Λοιπόν, ωραία, Ελλάδα, σημαία ελληνική, Ελλάδα, Ολυμπιακός. Εύχομαι, ναι, Ολυμπιακός να έχει καλό δρόμο όλες οι ελληνικές ομάδες. Να έχουν καλό δρόμο και ο Ολυμπιακός είναι Ολυμπιακός, γιατί τι να κάνουμε ρε παιδιά. Είμαστε να πούμε Ολυμπιακοί, τώρα τι να κάνουμε, θα αλλάξουμε τώρα να πούμε... Μου είχε πει κάποιος ότι όλοι οι Ολυμπιακοί χαίρονται, αλλά δεν το δείχνουν. Εντάξει, υπάρχουν και αντιολυμπιακοί, εντάξει. Εγώ είμαι φίλαθος, δεν είμαι οπαδός, οπότε να πούμε εντάξει, εγώ αγαπάω γιατί είναι Έλληνες και αγαπάω όλες τις ομάδες. Εντάξει, ο καθένας, εδώ να είμαι στο Γουέμπλεϊ,
Για να ξέρετε, να πούμε στο Γουέμπλε, η θύρα 7 του Ολυμπιακού πήγε στο Γουέμπλε στην παράσταση να πούμε που έπαιξε τελικό Παναθηναϊκός. Εντάξει, για να μην ξεχνιώσαστε. Λοιπόν, Μιχάλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να κλείσουμε το βίντεο, να ανεβάσουμε. Να είμαστε καλά. Ναι, έχουμε πολλά, αλλά μην ξεχνάτε όμως, κύριε Μητσοτάκη, συνταγματικό δικαστήριο, σύνταγμα και συμβούλιο επικρατείας, τον κόλο σου να χτυπάς, εγώ να το φτιάξω. Για να τρώνε με χρυσά κουτάλια οι Έλληνες. Μιχάλη, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε.